Τώρα σου πω μια μικρή ιστορία τώρα που μου συμβαίνει τώρα αυτή τη στιγμή. Σταμάτε. Λίγο παρακάτω. Είχε η γυναίκα μου κάτι λεφτά και τα βγάλει έξω. Τα οποία τα έφερε τα λεφτά απ' έξω και φοβήθηκε και τα βγάλει έξω. Και τώρα με κυνηγάνε, ας πούμε, το χαλάσου δεν γίνεται. Τι στα λεφτά. Τη γυναίκα μου. Από ξένα λεφτά. Από πού τα έβγαλε. Από παπαδονιές σου. Από παπαδονιές σου. Αυτά δεν μπορεί να τα βρει κανένας. Ωραία πάω και απατεώνα. Αυτά άκου να δεις. Εγώ φίλε δούλευα από το πρωί μέχρι το βράδυ όταν είχα το μαγαζί. Είχα δικαίωμα να βάλω 5 φράγκα στην άκρη για τα γεράματά μου. Το κατάλαβες ότι γίνεται. Και την εγχείρηση που έκανα. Τι είσαι εσύ. Εγώ. Ναι, αξίζεσαι με τη Τσίπρας. Τι είσαι. Τσίπρας. Ας καντάς είναι Τσίπρας. Και θα κυβερνήσει και να σε γαμίσει. Θα σε γαμίσει. γαμίσει. Και μου το πες αριστερός. Θα σε γαμίσει ο Τσίπρας. Μου το πες αριστερός. Είσαι αριστερός, εσύ είσαι αριστερός. Έτσι είναι αριστερός εσύ. Με τι θα πάω, με τη βρακοθηλιά, την πάμε, γαμάτι πάμε. Εκκομμούνιστης. Με βάζεις κατά. Εσύ και τα πιστεύω σου. Την εκατάβαλες τότε Με βάζεις κατά και τα πιστεύω σου. Για η Μαλάκο που έπρεπε να τη διώξουν από εκεί μέσα. Ο Κολοβός, ο Δημοκράτης. Σου λέει, μου τα έχετε πρίξει τα αρχίδια Μαλάκες, εγώ τρώγω. Πάτε σκατά. Βαγγέλη, κατάλαβες τώρα. Είναι πρώτη γραμμή τώρα. Κατάλαβες τώρα. Είχε πάρει 27, το θυμάσαι παλιά. Επί Πασαλίδη. Επί Πασαλίδη, θυμάσαι. Θυμάσαι πως είχε πάρει. Μέχρι τώρα μαλάκα, μέχρι τώρα λέγεις για πολυτεχνία και για επαναστάσεις. Και τώρα μαλάκα μου τα οι σημερινοί ηγέτες δεν μου αρέσουν. Οι σημερινοί ηγέτες δεν μου αρέσουν. να κάνουμε σε έναν ηγέτη. Που ήταν και παλιοί. Να κάνουμε σε έναν ηγέτη. Σας είχα κάνει αλεύρι. Θα μας πιάσει τα αρχίδια. Σας είχα κάνει αλεύρι εγώ. Εγώ άσε, εγώ αν ήμουν ηγέτης. Μ' άρεσε που καθόσουν και τον άκουγες και τόση ώρα. Τώρα κατάλαβες πόσο μαλάκας είναι. Ναι, μέσα στα αρχίδια, πώς τα κάνατε και μας φέρατε και μας μπερδέψατε και μας κάνατε αρχίδια, ας πούμε, κατάλαβες.